अभी हम टनल के नीचे हैं। ये बहुत लंबा एक रास्ता है टनल का, पहाड़ों के नीचे से हम जा रहे हैं अभी इस वक्त। तकरीबन मेरा ख्याल है तकरीबन 1-1.5 किलोमीटर तो हम पहले ही चल चुके हैं। तो अभी काफ़ी ज़्यादा अभी भी ख़त्म होने को नहीं आ रही है पहाड़ी के नीचे का टनल। अभी मेरे साथ योर्गो है, योर्गो भी है और एक वो पीछे भाई भी हैं, शायद कैमरे में नज़र ना आ रहा हो। ड्राइविंग कर रहे हैं। अभी भी ख़त्म नहीं हो रहा है टनल। Σχεδόν, μου λέει μισή ώρα δεν έχω, 20 λεπτά μου λέει. Αλλά είμαι κοντά, ταλαιπωρία πολύ ρε φίλε, πολύ ταλίκα, πολύ πράγμα. Μιλάμε ότι περνά ΣΥΡΙΖΑ, δεν έχει περιθώριο και πάνω από 90 δεν πήγε πουθενά. Γιατί όλοι πάνε παρακαμπύρους, ξέρεις, τους... ग्रीस का सबसे बड़ा टनल है। ψυγεία, να έχεις 7 ταλίκες στη σειρά, πού να περάσεις. ये पहाड़ों के बीच से जा रहे हैं। Από κάτω έχεις ये जहाँ पर हम काम करने के लिए जा रहे हैं, ये सारा पहाड़ी सिलसिला है, पहाड़ी पहाड़ है इर्द गिर्द। Πόσα? 8. और बेहतरीन रोड बनाए हुए हैं इन्होंने पहाड़ी इलाकों के अंदर भी। Με ποιον θα είσαι? Αλλά βοήθεια σας. Ο άλλος είχε με πήρε πριν από λίγο και λέει πυρετό. Ναι. Μίτσο μαζί με άλλα 2 παιδιά πάει να βάλει 8 σπιτάκια μικρά. Αθήνα. Χρήστο έβαλε τα πάνω αμάξι, λέει έφυγε. Καλά. Μίτσο θα φτιάξει σπίτι. अभी ये ख़त्म हुआ और दूसरा टनल भी अभी से शुरू हो जाएगा। Buono Micio Xeri, kita dio Xeri. Tulia. Πήγα μια φορά στο εκκλησία Αθήνα, ένα σπίτι ήταν. Μετά φτιάξαμε μισό, λέει αχράμ, εσύ καλό παιδί, εσύ είσαι ο φίλος μου. Τώρα λέει 8. Εσύ είσαι ο φίλος μου, καλά έφτιαξε ρε φίλε. Χρήστο έπαρε τηλέφωνο, λέει αχράμ έκανε δουλειά ή πώς κάνει δουλειά. Καλό έκανε, άμα δεν θα έρθει μαζί δεν θα φτάνω σε 2 ώρες, μία μισή ώρα. Ο Χρήστος στέλνει Μίτσο. Αφού δεν ξέρει Μίτσο, τι στέλνει. Δεν πειράζει, πήγαινε. Ξέρει, πάντα σε μία φορά πάρει τηλέφωνο, Χριστό ρωτάει. Μετά 5 λεπτά, Μίτσο ρωτάει. Μετά πάλι Μίτσο ρωτάει, μετά πάλι ο Χριστό ρωτάει. Πού είσαι, γιατί δεν φτάσει ακόμα, τι κάνει, τι έχει, τι πράγμα πάει κάνει. 3 ώρες λέει, 3 ώρες. Αυτά. Πήγε μου λέει πριν να φύγω 2 ώρα. Να φύγουμε 2 ώρα που θα κοίτα. Λέω εσύ θα φύγω 2 ώρα, πότε θα κοιμηθώ και άμα πάω πόρνο θα δουλεύω όλη μέρα. Είναι δυνατόν, δεν γίνεται. Α, εντάξει. तीसरा टनल है जी यानानक। ये बता रही है ये तकरीबन 500 मीटर्स का है। ये छोटा है 500 मीटर का। और आगे एक मजीद टनल आ गया है। ये भी छोटा टनल है। ये तकरीबन
Γιατί δεν μιλάς με αυτούς που είναι δίπλα του. Γιατί δεν μιλάς με αυτούς. Πού είναι να πάτε, να σου πω, είστε μακριά να πάτε. Α, εντάξει, γύρω. Άμα σηκώσεις την πρώτη γωνία, μετά πάει μόνο του. Την όποια γωνία, άμα σηκώσεις για να στέκονται τα κομμάτια, μετά πάνε μόνο τους, τώρα με το άλλο. Σκεπή, ρίξτε τα δοκάρια και θα σε οδηγήσει μόνο του μισό. Ναι, γι' αυτό μιλάω. Ναι, όταν πέσουν αυτά, βλέπεις πως είναι κομμένο για να σε βοηθήσει και μετά πάει μόνο του. Ρίξτε το κεντρικό, φτιάξτε το γύρω τους τοίχους. Ρίξτε το κεντρικό και μετά τα πλαϊνά. Τα δοκάρια. Περνάω κάτι τούνελ. Ναι ρε εσύ, μην αγχώνεσαι. Εδώ ήταν το 5x8 εγώ που το είχα δει στη φωτογραφία κάπως ήταν.